Καταρχάς, να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Να δώσω ευχαριστίες όμως διπλές και για την παρουσία, αλλά και επειδή η σημερινή συνέντευξη που έχει να κάνει με τον απολογισμό της Δημοτικής Αρχής για την εορταστική περίοδο που τελείωσε πριν λίγες ημέρες, να πω ότι οι ευχαριστίες είναι διπλές, διότι σημαντικό μέρος αυτής της επιτυχίας που είχαμε στις εορταστικές εκδηλώσεις αποτελείτε και εσείς. Αποτελείτε και εσείς μέσα από την προβολή που γίνεται και μέσα από μια προβολή, θα έλεγα, σε πολύ μεγάλο βαθμό, με ανιδιοτέλεια και με αντικειμενικότητα. Θα τα έλεγα βέβαια και στο τέλος αυτά, αλλά παρόλα αυτά σας ευχαριστώ για αυτό που κάνετε. Μια εορταστική περίοδος του Δήμου Καστοριάς, μια εορταστική περίοδος στο γνωστό 8 με 8 που έχουμε θεσπίσει από το 2019 και θα έλεγα, παρόλο που γενικά είμαι συγκρατημένος εγώ στις δηλώσεις μου πάντα, μια εξαιρετική εορταστική περίοδος από όλες τις απόψεις. Βέβαια, αρχικά και λόγω απρόβλεπτων κλιματολογικών συνθήκων δεν ξεκίνησε έτσι όπως θα περιμέναμε, με κάποια προβλήματα. Π.χ. στις 8 Δεκεμβρίου, με την έναρξη της εορταστικής περίοδου, με το άναμα του δέντρου, με την περιπέτεια αυτή που υπήρχε λόγω καιρικών συνθήκων, έγινε η εκδήλωση ίσως και καλύτερα, που ήσουν εσύ παρόν, σε ένα πιο, παρόλο των καιρικών συνθήκων, σε ένα πιο ζεστό και αυθόρμητο περιβάλλον, σε ένα σκηνικό. Υπήρξαν κάποιες δυσκολίες που στη συνέχεια όμως ξεπεράστηκαν και κύλησε, θα πω, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ένα θεματικό πάρκο, η Μαγική Λιμνοπολιτεία, σε μια νέα τοποθεσία, σε ένα καινούριο σημείο, στην είσοδο της πόλης. Εξηγήσαμε για ποιους λόγους έγινε αυτή η αλλαγή, θα το πούμε για άλλη μια φορά. Ένα θεματικό πάρκο που πλέον είναι θεματικό πάρκο και όχι χριστουγεννιάτικη αγορά, άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί πολλαπλά και καθόλου τη διάρκεια του έτους. Σε ένα σημείο όπου υπάρχει εξυπηρέτηση σε ό,τι έχει να κάνει με το πάρκινγκ, εξασφάλιση δηλαδή χώρων στάθμευσης, μία άνεση χώρου, μία αξιοποίηση και εκμετάλλευση παράλληλα των κτηριακών δομών που υπάρχουν σε εκείνη την περιοχή, με τον Νερόμυλο, με τα άλλα τα σπιτάκια που βρίσκονται εκεί, μία εκμετάλλευση ακόμη και του Ερυβρίου ως τουριστική δομή του Δήμου, αλλά θα έλεγα και εξασφάλιση των επιχειρηματιών, οι οποίοι συνεισφέρουν οικονομικά και θα πρέπει και οι ίδιοι να είναι εξασφαλισμένοι απέναντι στον ανταγωνισμό σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Παρ' όλα αυτά όμως θα πρέπει να διαχωρίσουμε, να μην διαχωρίσουμε μάλλον, και να πούμε ότι ό,τι γίνεται από την πλευρά του Δήμου γίνεται για να υπάρχει ένα έμεσο κέρδος σε όλους τους επιχειρηματίες της περιοχής μας, όλους τους επιχειρηματίες του Δήμου και όχι μόνο, γιατί θέλω να πω ότι η Μαγική Λιμνοπολιτεία και η εορταστική αυτή περίοδος, το 8 με 8, συνεισφέρει πολλαπλά όχι μόνο σε επίπεδο Δήμου, αλλά και σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας, αλλά και σε επίπεδο περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Αυτά είναι μέσα από στοιχεία που έχουμε, όπως επίσης τα στοιχεία που έχουμε από τους ξενοδόχους, από τους επιχειρηματίες του κλάδου της εστίασης. Υπήρξε πολύ μεγάλη πληρότητα, με αποτέλεσμα οι πολυπληθείς επισκέπτες προς την Καστοριά να πάνε και σε άλλες περιοχές, σε όμορους δήμους, για να εξασφαλίσουν ένα δωμάτιο. Όλο αυτό το διάστημα στο συγκεκριμένο χώρο έγιναν 3 μεγάλες συναυλίες, έγιναν 20 διαφορετικές εκδηλώσεις, ακόμη περισσότερες, και με το πρόβλημα, με τη δυσκολία που είχαμε, την οικονομική δυσκολία για το 2024 που έχουμε αναφέρει πολλές φορές, όχι μόνο εμείς ο Δήμος Καστοριάς, αλλά όλοι οι δήμοι της χώρας. Παρ' όλα αυτά, καταφέραμε και κάναμε ακόμη περισσότερες εκδηλώσεις, με αποτέλεσμα να υπάρχει
60% αύξηση στην επισκεψιμότητα, όχι στον Δήμο, στις δομές του Δήμου Καστοριάς. Αυτό μας δίνει ένα άλλο στοιχείο, ότι οι επισκέπτες που είχαμε, που φιλοξενήσαμε καθ' όλη τη διάρκεια της εορταστικής περίοδου ήταν πολύ περισσότεροι. Όταν έχουμε δηλαδή 60% αύξηση στις δομές, θα αναφέρουν βέβαια και ο πρόεδρος της Μακεδονίας, αλλά και ο αντιδήμαρχος πολιτισμού στοιχεία, όταν έχουμε 60% αύξηση στην επισκεψιμότητα στις δομές μόνο του Δήμου, σημαίνει ότι ήρθαν πολύ περισσότερος κόσμος. Και αυτός ήταν και ο στόχος που είχε θέσει η Δημοτική Αρχή, δημιουργώντας ένα θεματικό πάρκο διαφορετικό, ένα θεματικό πάρκο αναβαθμισμένο. Μπήκαμε πλέον στον χάρτη των θεματικών πάρκων και στην επισκεψιμότητα, στην προσέλκυση μάλλον επισκεπτών και για αυτό το τουριστικό κομμάτι. 95% πληρότητα στα ξενοδοχεία, περίπου, με διπλάσιο αριθμό όμως ιδιοκτητών Airbnb, γιατί πρέπει να το υπολογίσουμε και αυτό. Πολύ καλή η εξυπηρέτηση που υπήρχε από τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος φέτος και πιστεύω ότι σε αυτό συνέβαλε η πολύ καλή συνεργασία, αλλά και οι απανωτές συσκέψεις που είχαμε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα πριν την έναρξη της εορταστικής περίοδου. Υπήρχε πολύ καλή εξυπηρέτηση. Αυτά είναι τα στοιχεία που έχουμε και τα σχόλια που έχουν αφήσει οι επισκέπτες μας, οι οποίοι, θέλω να πω, το λέω με απόλυτη σοβαρότητα και υπευθυνότητα, ότι τα σχόλια είναι κολακευτικά πλέον για την Καστοριά. Μεγάλη προβολή της πόλης μας από μέσα ενημέρωσης πανελλαδικού ενδιαφέροντος. Επίσης, ευχαριστίες για όσους συνέβαλαν σε αυτό, με καθημερινή προβολή της περιοχής σε όλα τα μέσα ενημέρωσης πανελλαδικού ενδιαφέροντος. Αυτά όλα που είπα εγώ, και θα δώσω το λόγο στους άλλους δύο άξιους συνεργάτες μου, δεν σημαίνει ότι μένουμε έτσι, ότι ο στόχος, έχω πει ότι είναι το λέμε συνεχώς, από το 2019 που είμαστε στη Δημοτική Αρχή, ο στόχος είναι πάντα η Καστοριά να βρεθεί στην κορυφή του τουριστικού ενδιαφέροντος, βήμα-βήμα, χρόνο με το χρόνο, το πετυχαίνουμε αυτό. Του χρόνου λοιπόν, για το 2025, θα προγραμματίσουμε ακόμη περισσότερα πράγματα, σε ό,τι έχει να κάνει και με τον στολισμό της πόλης, αλλά και με τις εκδηλώσεις και με το θεματικό μας πάρκο. Ακόμη καλύτερη οργάνωση, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι κάτι δεν πήγε καλά. Βέβαια, πάντα θα υπάρχουν προβλήματα, δεν μπορεί να είναι τέλεια όλα. Αυτά όμως μας κάνουν να διορθώνουμε τυχόν λάθη, τυχόν παραλήψεις. Είμαστε εδώ και με ανοιχτά τα αυτιά μας για να ακούμε τις παρατηρήσεις όλων των πολιτών, όλων των συμπολιτών μας, για να γίνουμε ακόμη καλύτεροι. Με παρατηρήσεις, με σχόλια καλοπροαίρετα πάντα, και όταν έχουν στόχο όχι να υποβαθμίσουν, να μηδενίσουν κάτι, αλλά να αναβαθμίσουν την περιοχή μας, πάντα θα γινόμαστε καλύτεροι. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Δήμαρχο Πολιτισμού και Επιχειρηματικότητας για ό,τι έγινε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, και τον πρόεδρο της Μακεδονίας που σήκωσε μεγάλο βάρος. Είχαμε πει για την Μακεδονία εξ αρχής ότι θέλουμε να αποτελέσει την αιχμή του δώρατος στο τουριστικό κομμάτι, και αυτό καταφέραμε να κάνουμε. Μετά από πάρα πολλά χρόνια, μια Μακεδονός με πολλές δυσκολίες, με πολλά προβλήματα, με πολύ μεγάλη ταλαιπωρία, είναι πλέον μια κερδοφόρος επιχείρηση, μια επιχείρηση ευέλικτη που μπορεί να δημιουργεί πάντα προς το καλό και να φέρει την ανάπτυξη στον Δήμο Καστοριάς και κατ' επέκταση βέβαια σε όλους τους πολίτες μας. Μία Μακεδονός που είναι παράδειγμα για πολλές ανώνυμες εταιρείες, μία Μακεδονός που συνεισφέρει και θα συνεχίσει να δίνει ακόμη καλύτερα πράγματα ως τουριστική δομή. Εγώ θέλω να πω κλείνοντας, επειδή έχω αναλάβει και το κομμάτι του τουρισμού
στον Δήμο Καστοριάς, χωρίς να σημαίνει βέβαια τίποτα αυτό, χωρίς να σημαίνει τίποτα σε σχέση με την προηγούμενη ανάληψη των αρμοδιοτήτων. Θέλω να πω ότι είναι συμβολική αυτή η κίνηση και αποκλειστικά και μόνο συμβολική. Έχουν γίνει αρκετές επίσης σκέψεις με τους ανθρώπους της πόλης μας που ασχολούνται στον τομέα του τουρισμού και θα συνεχίσουν να γίνονται αυτές και το επόμενο χρονικό διάστημα επίσης θα δημιουργήσουμε κάποιες ομάδες σε ό,τι έχει να κάνει με την εορταστική περίοδο, σε ό,τι έχει να κάνει με τα Ραπουτσάρια, που θέλουμε επίσης να αναβαθμιστεί το συγκεκριμένο πολιτιστικό γεγονός της περιοχής μας, από τώρα κιόλας, για να έχουμε του χρόνου μια εορταστική περίοδο που θα είναι ακόμη καλύτερη από τη φετινή. Εγώ θα μείνω στο στοιχείο αυτό που είπα και στο ενδιάμεσο της τοποθέτησής μου, ότι 60% αύξηση της επισκεψιμότητας στις δομές, που σημαίνει ακόμη μεγαλύτερο ποσοστό στην προσέλκυση επισκεπτών. Αυτό κάτι λέει. Σημαίνει ότι γίνεται δουλειά, σημαίνει ότι γίνεται μεγάλη προβολή και το λέω και σήμερα και για πρώτη φορά, χωρίς να το γνωρίζουν οι συνεργάτες μου, ότι το έτος 2025 θα είναι έτος τουρισμού για τον Δήμο Καστοριάς. Θα πέσουν δηλαδή τα πάντα, ότι και από οικονομικής άποψης και από προβολή και από οργάνωση, ώστε να αποτελέσει το 2025 έτος τουρισμού, με συμμετοχή σε εκθέσεις, με προσέλκυση ακόμη περισσότερων επισκεπτών. Επίσης, τώρα που μου έρχεται στο μυαλό, να πω ότι καταρρίφθηκε και ο μύθος ότι τα Ραπουτσάρια πρέπει να είναι Σαββατοκύριακο για να έχει κίνηση Καστοριά. Είδαμε όλοι φέτος όλοι μας, ότι με τις ημέρες Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, έτσι όπως ήταν τα Ραπουτσάρια, είχαμε κόσμο από την Πέμπτη και από την Παρασκευή. Στην ουσία επεκτάθηκε η περίοδος εκδηλώσεων των Ραπουτσαριών. Ήταν φέτος πενθήμερο, με μεγάλη πληρότητα, του χρόνου θα είναι εξαήμερο. Και επειδή είπα για το έτος 2025, επειδή φέτος είναι η 25 Μαρτίου, πέφτει Τρίτη. 28 Φεβρουαρίου είναι Τρίτη. Αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, ο στόχος είναι να έχει Καστοριά κόσμο το τετραήμερο. Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη. Βήμα-βήμα, με πολύ καλή συνεργασία, με αντικειμενικότητα και επίσης θέλω να τονίσω με καλοπροαίρετες ιδέες και προτάσεις. Ο στόχος είναι να πάμε την Καστοριά εκεί που της αξίζει και όχι να έχουμε πισωγυρίσματα. Ευχαριστώ για μία ακόμη φορά για την παρουσία σας και για αυτό που κάνετε. Επίσης είναι κάτι που θέλω να τονίσω, διότι το κάνετε καλοπροαίρετα, εσείς που βρίσκεστε σήμερα εδώ, και να δώσω το λόγο αρχικά στον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, τον Μόνο τον Ιγκλέζο. Κύριε Δήμαρχε, ερώτηση προς εσάς μετά τις τοποθετήσεις. Όπως θέλετε. Γιατί εγώ έχω